Συνεχίζουμε αυτή την παράδοση και μαζί με την πολύ καλή πρωτοβουλία και γι' αυτό μπορούμε να συγχαρούμε τους εμπνευστές και διαγωνούντες στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Να τους έχουμε λοιπόν κοντά μας να συνδράμουν σε αυτή την προσπάθεια, σε αυτόν τον αγώνα για την αποφυγή και την καταπολέμηση της αλωτρίωσης, η οποία δεν χτυπά την πόρτα μας, έχει μπει ήδη στο μυαλό μας, έχει μπει ήδη στην ψυχή μας και αυτός είναι ο μεγάλος αγώνας και ο ατομικός και ο κοινωνικός. Και επιμένω κυρίως στο δεύτερο. Γι' αυτό ως ομάδα, όλοι οι φίλοι της αστρονομικής, πατέρα μου Τιανέ, να γνωρίζετε ότι θα είμαστε συνεχώς μαζί σας σε αυτόν τον καλό αγώνα, διότι και η Εκκλησία διημών και με τις ευχές του Μητροπολίτη είναι πάντα κοντά μας. Μας έχει παραχωρήσει επανειλημμένα την αίθουσα, αλλά δεν αρκεί μόνο αυτό. Είναι το συναίσθημα, η αγάπη, η θέρμη που βγαίνει για ένα όραμα και μια καλύτερη κοινωνία για όλους μας. Ευχόμεθα καλή συνέχεια και επιτυχία στο έργο σας. Σας ευχαριστούμε πραγματικά γιατί εσείς κάνατε ένα μεγάλο έργο εδώ στην περιοχή, στον τόπο μας. Και είναι γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια νομίζω ότι έχουμε μια συνεργασία κυρίως προς όφελος των παιδιών, των νεωτέρων, που είναι πραγματικά πολύ σημαντική. Και στις κατασκηνώσεις της Μητροπόλεως, αλλά και με άλλες ευκαιρίες έχουμε τη δυνατότητα να ανταλλάσσουμε απόψεις, αλλά και να κάνουμε προγράμματα τα οποία αποτελούν για μας πολύτιμη βοήθεια, αλλά νομίζω και για όλους, κυρίως για τους νεότερους, μια εικόνα ανοιχτού πνεύματος και συνεργασίας, χωρίς ο καθένας να εκχωρεί αυτό το οποίο είναι, μπορεί να συνεργάζεται και να συνυπάρχει. Αυτό είναι το πιο σημαντικό τελικά μέσα στη ζωή μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μήνυμα σχετικό για την εκδήλωση έχει απευθύνει ο βουλευτής Κέρκυρας, ο κύριος Δένδιας, ο οποίος εύχεται καλή επιτυχία και ευχαριστεί για την πρόσκληση. Για την μέρα των τριών ιεραρχών, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας συνέταξε το ακόλουθο μήνυμα, το οποίο θα ήθελα να σας το διαβάσω πριν δώσω το λόγο στους εκλεκτούς προσκεκλημένους. Αγαπητοί μου εκπαιδευτικοί και μαθητές, αγαπητοί μου αδελφοί, στην μεγάλη κρίση την οποία διερχόμαστε, πολλοί είναι εκείνοι οι οποίοι, είτε δημόσια είτε κατηδίαν, αναφέρονται στην ανάγκη να αλλάξουμε νοοτροπία για να μπορέσουμε να αντέξουμε στις δυσκολίες της εποχής μας. Ελάχιστοι όμως επισημαίνουν ότι κάτι τέτοιο για να γίνει εφικτό προϋποθέτει την ύπαρξη υγιών προτύπων και μια παιδεία η οποία θα υποστηρίξει συνειδητά και σε βάθος χρόνου την καλλιέργεια των νέων ανθρώπων με βάση αρχές και αξίες που δεν θα στοχεύουν μόνο στην ατομική επιβίωση, αλλά θα αποσκοπούν στην αλληλεγγύη όλων των ανθρώπων, την προσφορά στην κοινωνία και την λειτουργία της γνώσεως προς όφελος των πολλών. Τέτοια πρότυπα υπήρξαν οι τρεις ιεράρχες. Ο Μέγας Βασίλειος, ο Γρηγόριος ο Θεολόγος και ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος έζησαν σε εποχές όπου υπήρχε φτώχεια, εκμετάλλευση, εξαπλίωση των ανθρώπων. Υπήρχε όμως και μια κοινωνία η οποία είχε χαραγμένους προσανατολισμούς και η οποία ήθελε να λειτουργήσει όχι με σκοπό το συμφέρον και την ιδιοτέλεια, αλλά με γνώμονα το κοινό καλό. Και γνώριζε αυτή η κοινωνία ότι χωρίς αξίες δεν μπορούσε να προχωρήσει. Και εμπιστεύτηκε το ήθος, την παιδεία και τον πολιτισμό που χάραξαν οι τρεις ιεράρχες εκπροσώπου της Εκκλησίας, με αποτέλεσμα να χτιστεί ένα κράτος, το οποίο άπαιξε επί 1000 και πλέον έτη και στις εξωτερικές και στις εσωτερικές επιβουλές. Γιατί το κράτος απαρτίζεται από ανθρώπους, οι οποίοι όσο περισσότερο καλλιεργούνται, τόσο στην παιδεία της γνώσεως, όσο και στην παιδεία του ήθους και της αγάπης, μπορούν να λειτουργούν για το σύνολο και όχι μόνο για τον εαυτό τους. Η εορτή των προστατών της παιδείας και των γραμμάτων ας μας κάνει περισσότερο ευαίσθητους σε αυτήν τη μεγάλη αλήθεια, ότι για να αλλάξει η νοοτροπία μας χρειάζεται να αλλάξουμε εντός μας. Και δεν αλλάζουμε χωρίς παιδεία ήθους και αγάπης, χωρίς πίστη, χωρίς Χριστό. Αυτή την οδό θα θέλαμε να σας προτείνουμε να την γνωρίσετε πρώτα, χωρίς προκαταλήψεις, να την δοκιμάσετε και να τη ζήσετε στην πορεία σας και να γνωρίζετε ότι η Εκκλησία μας είναι κοντά σας. Προσεύχεται, στηρίζει, αγαπά και ελπίζει ότι η αλλαγή των καρδιών μας
θα γίνει στάση ζωής. Χρόνια πολλά ευλογημένα και φωτισμένα, με πατρική αγάπη και θερμές ευχές, ο Μητροπολίτης σας, ο Κυαρχήρας Παξών και Διακοντίων Νήσων Νεκτάριων. Καλεσμένοι μας απόψε λοιπόν είναι ο κύριος Στράτος Θεοδοσίου, αναπληρωτής καθηγητής της Ιστορίας και Φιλοσοφίας της Αστρονομίας και των Φυσικών Επιστημών, του τομέα Αστροφυσικής, Αστρονομίας και Μηχανικής, στο τμήμα Φυσικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Τα επιστημονικά του ενδιαφέροντα στρέφονται στους εξής τομείς: φασματική μελέτη των περιοδών δορυφορικών φασμάτων αστέρων εκπομπής, προγενέστερων και μεταγενέστερων φασματικών τύπων. Φασματική μελέτη ενεργών γαλαξιών στην ορατή και υπεριόδη περιοχή του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Αστρικές ατμόσφαιρες, αστρική εξέλιξη, διπλά συστήματα αστεριών. Μελέτη της συνεισφοράς των μεγάλων αρχαίων πολιτισμών στην αστρονομία και στις φυσικές επιστήμες. Μελέτη της συνεισφοράς των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων στην οριοθέτηση των θεμελίων των φυσικών επιστημών. Μελέτη της συνεισφοράς των πρωτοπόρων αστρονόμων φυσικών στις φυσικές επιστήμες. Μελέτη κοσμογονικών και κοσμολογικών ιδεών και απόψεων από την πανάρχια εποχή μέχρι σήμερα. Έχει εργαστεί σε αστεροσκοπία στη Γαλλία, στην Ιταλία, στην Ελλάδα, στη Σλοβακία, στο Βελιγράδι. Είναι μέλος της Διεθνούς Αστρονομικής Ένωσης, της Ελληνικής Αστρονομικής Εταιρείας, της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών, στην οποία είναι και πρόεδρος, της Ελληνικής Μαθηματικής Εταιρείας και ιδρυτικό μέλος της Εταιρείας Προαγωγής και Προβολής των Φυσικών Επιστημών και των Εφαρμογών των Φυσικών Επιστημών Αναξίμαντρος. Τέλος, έχει δημοσιεύσει πολλές ερευνητικές εργασίες σε διεθνή αστρονομικά περιοδικά και πρακτικά διεθνών συνεδρίων, εκατοντάδες άρθρα στον ελληνικό ημερήσιο τύπο, καθώς και βιβλία σχετικά με την αστροφυσική και την ιστορία και φιλοσοφία των επιστημών. Το απονεμήθηκε το Hellenic American University Prize στο πρώτο Διεθνές Φεστιβάλ Επιστημονικών Ταινιών για τη τηλεοπτική σειρά Το Σύμπαν που Αγάπησα, 50 επεισόδια, τα βιβλία και τηλεοπτική σειρά, σε συνεργασία με τον δεύτερο προσκεκλημένο μας, τον κύριο Μάνο Δανέζη, ο οποίος έχει γεννηθεί στον Πειραιά, πήρε πτυχίο μαθηματικών από το Πανεπιστήμιο Αθηνών και έχει επιπλέον πτυχίο προγραμματιστή ηλεκτρονικών υπολογιστών και ολοκλήρωσε το διδακτορικό του στην αστροφυσική στο τμήμα Φυσικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Διδάσκει στο τμήμα Αστροφυσικής του Πανεπιστημίου Αθηνών και τα ερευνητικά του ενδιαφέροντα στρέφονται στις εξής κατευθύνσεις: δορυφορική φασματοσκοπία, στο υπεριόδες, αστρικές ατμόσφαιρες, διπλή και μεταβλητή αστέρες, ιστορία και φιλοσοφία των επιστημών και άλλα. Έχει εργαστεί στα αστεροσκοπία του Παρισίου και της Haute Provence στη Γαλλία, στο αστεροσκοπείο της Τεργέστης στην Ιταλία, της Κονκολή στην Ουγγαρία και του Κρυονερίου στην Κόρινθο. Είναι επίσης μέλος της Διεθνούς Αστρονομικής Ένωσης, της Ευρωπαϊκής Αστρονομικής Κοινότητας, της Ελληνικής Αστρονομικής Εταιρείας, της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών και της Ελληνικής Μαθηματικής Εταιρείας. Τέλος, έχει δημοσιεύσει πάνω από 60 πρωτότυπες ερευνητικές εργασίες σε διεθνή αστρονομικά περιοδικά και πρακτικά διεθνών συνεδρίων, εκατοντάδες άρθρα στον ελληνικό ημερήσιο τύπο, και καθώς και βιβλία σχετικά με την αστροφυσική και την ιστορία και τη φιλοσοφία των επιστημών. Το απονομήθηκε από κοινού με τον κύριο Θεοδοσίου το Hellenic American University Prize στο πρώτο Διεθνές Φεστιβάλ Επιστημονικών Ταινιών για την τηλεοπτική σειρά Το Σύμπαν που Αγάπησα. Και για τον κύριο Δανέζη και για τον κύριο Θεοδοσίου αξίζει απλώς να σας διαβάσω, πριν δώσουμε το λόγο στους ίδιους, λίγα λόγια που έχει πει ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος. Και μάλιστα για ένα βιβλίο με τίτλο «Στα χρόνια του Βυζαντίου, οι θετικοί επιστήμονες, ιατροί, χρονολόγοι και αστρονόμοι», που έχουν συγγράψει και οι δύο. Λαβώντας πρότριτα και αναγνώντας με τα λεπτομερούς προσευχής τα ενημερωτικά προσχέδια του νέου υποέκδοσης βιβλίου ημών, διαπιστώσαμε ότι δια της συγγραφής του έργου ημών τούτου θα καλυφθεί σημαντικών κενών στην ελληνική βιβλιογραφία και θα αναδειχθεί ως άλλωστε είναι δίκαιων και αντικειμενικών η μεγάλη προσφορά του Βυζαντίου και δι της Μητρός Εκκλησίας στον τομέα των θετικών επιστημών, αφού πλήσει τον εν το καταλόγο ημών περιλαμβανομένων επιστημόνων ήσαν συγχρόνως και κληρικοί παντός βαθμού, κοινές δε μάλιστα και προκάτοχοι της ημετέρας μετριότητος. Η ανθρωπίνη ψυχή, έχουσα ενεαυτή την τάση του ιδέρετα μυστήρια του σύμπαντος κόσμου, όταν δεν είναι δύνατο επιστημονικός να προσπελάσει ταύτα, δημιούργει σχετικούς μύθους. Οι ευλογημένοι και άκρος εξοπλισμένοι γνωστικός η μετέρα διάς, κατόρθωσε να φρυτούδε να αναλύει αριστοτεχνικώς τους αρχιετυπικούς μύθους και να αναδεικνύει το αληθές του πυρήνος τούτων, δια τρόπου συγχρόνου και λίαν καταληφθού, εις των μέσης μορφώσεως αναγνώση, της άγουσα τούτων εις την επίψαυση μόλις των θαυμασίων του μακροκόσμου. Έχουσαν ώστε η μετέρα μετριώτης πάντα τα ανωτέρα υπόψη,
ως και την εγνωσμένη βαθίαν πίστη και ευλάβεν ημών, συγχαίρουσα δια των νέων κοινών και πολύτιμων συγγραφικών επίτευγμα, εύχεται ημίν πατρικός πλουσιόδωρων των παρακτηρίου φωτισμών προς συνέχιση της αξιεπέλους και λίγαν παραγωγικής, ερευνητικής και συγγραφικής προσπαθίας ημών. Σας καλωσορίζουμε, κύριοι καθηγητές, με ιδιαίτερα αγάπη εδώ στη Διέρκυρα και από την τοπική μας εκκλησία και από όλους τους φορείς που είδατε ότι απόψε υποστηρίζουν αυτή την προσπάθεια και δίνουμε τον λόγο σε εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ για ό,τι είπατε, αγαπητοί σεβαστοί πατέρες, φίλες και φίλοι. Όπως βλέπετε έχουμε ένα πρόβλημα με την ηλεκτρονική σύνδεση για να κάνουμε την ομιλία ήχος και εικόνα που λέει, αλλά δεν πειράζει, θα σταθούμε σε αυτό. Θα τα πούμε όσο μπορούμε, θα ολοκληρώσω την ομιλία που είχα απ' έξω. Θα σταθώ και εγώ στην ευλογία που είχαμε στο τελευταίο μας βιβλίο από τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Ας πούμε ότι η συνεργασία μας με το Οικουμενικό Πατριαρχείο είναι μακρά. Δηλαδή, κάναμε μια προσπάθεια με τον Μάνο τον Δανέζη πριν πολλά χρόνια να γράψουμε ένα βιβλίο για την ιστορία των ημερολογίων, με την έννοια ότι σαν αστρονόμοι αυτά στο τμήμα φυσικής θα διδασκόμαστε παλιά. Απλώθηκε πολύ όμως η ύλη της αστρονομίας, αναπτύχθηκε πάρα πολύ η αστροφυσική, με άμεσο αποτέλεσμα κάποια πράγματα τα οποία τα διδασκόμεθα εμείς σαν φοιτητές να ξεχνιούνται. Άρα λοιπόν αποφασίσαμε να κάνουμε μια καταγραφή των ημερολογίων και μάλιστα έτσι ούτως ώστε να έχουμε μέσα και τον υπολογισμό των Πασχαλίων, πώς μπορούμε δηλαδή να υπολογίσουμε τα Πασχάλια, πώς μπορούμε να βρούμε τα σεληνοδρόμια, τι είναι ο χρυσός αριθμός και πάει λέγοντας για να μην σας κουράμε. Από εκείνη λοιπόν την μακρινή περίοδο, ήταν γύρω στο 1976-78, αποφασίσαμε από κοινού, σε συνεργασία δηλαδή με το Οικουμενικό Πατριαρχείο, να επισκεφτούμε πολλές φορές στην Κωνσταντινούπολη και να ψάξουμε μέσα στα αρχεία για να δώσουμε ένα βιβλίο το οποίο θα έδειχνε ότι λανθασμένα από ό,τι σκεφτόμαστε μέχρι τώρα, το σωστό είναι ότι το Βυζάντιο είχε και σχέση με τις θετικές επιστήμες. Τελικά, δουλεύοντας σιγά σιγά και συλλέγοντας στοιχεία τόσο από το Οικουμενικό Πατριαρχείο, όσο και από φίλες χώρες όπως είναι η Βουλγαρία και η Σερβία, με τις οποίες έχουμε πολύ καλή συνεργασία, συλλέξαμε αυτό το υλικό. Και τι θέλω να πω λέγοντας τη Σερβία και την Βουλγαρία. Πολλοί λόγοι αστρονόμων, όπως ο Θεόδωρος Μετοχίτης, θα δούμε, ή ο Νικηφόρος Γρηγοράς, επισκέφτηκαν ως πρέσβεις των αυτοκρατόρων των Βυζαντινών αυτές τις χώρες και συνέλεξαν και αστρονομικά στοιχεία με τους επιλογίους, δηλαδή υπάρχουν καταγραφές τόσο στη Βουλγαρία όσο και στη Σερβία, ότι παρατήρησαν ηλιακές ή σεληνιακές εκλήψεις εκεί. Αυτά λοιπόν τα περιλάβαμε όλα στο βιβλίο και αποφασίσαμε σιγά σιγά με τον Μάνο να γράψουμε αυτό το βιβλίο στα χρόνια του Βυζαντίου, οι θετικοί επιστήμονες, με έμφαση όμως στους αστρονόμους, στους γιατρούς και στους χρονολόγους, γιατί και αυτοί εκείνη την εποχή έβαλαν το λιθαράκι τους για τις θετικές επιστήμες. Θα πάω λίγο πίσω λοιπόν τώρα και θα πω ότι στην ελληνική αρχαιότητα και ιδιαίτερα την ελληνιστική είχαν ακμάσει πάρα πολύ οι επιστήμες. Εκείνη την εποχή λοιπόν που περίμενες ότι με αυτή τη βασική έρευνα που είχε αναπτυχθεί κυρίως στην Αλεξάνδρεια που ήταν η κοιτίδα του πολιτισμού, θα περίμενες να έχεις μια μεγάλη τεχνολογική ανάπτυξη. Δυστυχώς όμως ήρθε η στρατοκρατική Ρώμη, η οποία δεν ενδιαφερόταν για την βασική έρευνα, αλλά ενδιαφερόταν για άμεσα αποτελέσματα. Του τέστη, εγώ θέλω να έχω καλούς δρόμους για να μπορώ να κάνω επεκτατικούς πολέμους, να έχω πολιορκητικούς κρυούς και πάει λέγοντας. Αυτό βέβαια είναι μεγάλο λάθος. Είναι μεγάλο λάθος να περιμένεις μόνο τα τεχνολογικά αποτελέσματα, γιατί η τεχνολογία βασίζεται στη βασική έρευνα.
Όταν λοιπόν τώρα, γιατί θα κάνω και τον παραλληλισμό με την τωρινή εποχή, όταν τώρα λοιπόν δεν προσπαθείς μέσα στην παιδεία σου να αναπτύξεις την βασική έρευνα και θέλεις μόνο τεχνολογία και άμεσα αποτελέσματα, θα έχεις μια γενιά αποτελέσματα, δεύτερη γενιά αποτελέσματα, την τρίτη τίποτα. Διότι αν δεν έχεις τους πυλώνες, όπως λέει και ο Μάνος, της βασικής εκπαίδευσης να βοηθούν την τεχνολογία, δεν προχωράς περαιτέρω. Γιατί τα λες αυτά, θα μου πεις? Διότι αμέσως μετά τη στρατοκρατική Ρώμη γίνεται το μεγάλο βήμα, μεγαλειώδες για εκείνη την εποχή, και ο Μέγας Κωνσταντίνος φέρνει την πρωτεύουσα στο κέντρο του ελληνισμού. Όταν λέμε στο κέντρο του ελληνισμού, σε μια περιοχή, την παλιά βυζαντινή επαρχία των Μεγαρέων, Βίζας Μεγάλος δημιούργησε εκείνη την πόλη στο Βυζάντιο και δημιουργεί την Κωνσταντινούπολη, μια βασιλίδα των πόλεων, γιατί είναι ανάμεσα σε δύο υπήρους. Από τη μια η Ευρώπη και από την άλλη η Ασία, μπορεί λοιπόν και είναι η ασπίδα των ασιατικών επιδρομών προς την Ευρώπη. Φεύγει όμως από τη Ρώμη, η οποία έχει παρακμάσει εκείνη την εποχή και βρίσκεται μέσα στην καρδιά του ελληνισμού. Και όταν λέω ελληνισμό, εννοώ όλη τη Ρωμιοσύνη. Από εκεί και πέρα, μπορεί στην αρχή δηλαδή να ήταν αυτή μια ρωμαϊκή αυτοκρατορία, αλλά η μεγάλη κίνηση γίνεται όταν θέλουν οι γηγενείς να κάνουν διαθήκες στα παιδιά τους. Δεν μπορείς να χρησιμοποιείς τη λατινική γλώσσα, άρα αμέσως χρησιμοποιείς την ελληνική. Από εκεί και πέρα η αυτοκρατορία αυτή εξελενίστηκε. Αλλά διατήρησε τα δεδομένα της στρατοκρατικής Ρώμης, μη έχοντας αναπτύξει κυρίως την βασική έρευνα. Έτσι, στον 4ο μετά Χριστόν αιώνα έχουμε μόνο τους μεγάλους πατέρες Εκκλησίας. Να είναι οι λόγοι εκείνοι της βυζαντινής πλέον αυτοκρατορίας, οι οποίοι κρατούν ψηλά τη γάδα όχι μόνο της θεολογίας, αλλά της φιλοσοφίας και των θετικών επιστημών. Πράγματι λένε μέσα στα γραπτά τους να μην ασχολούνται οι ιερείς με τα μαθηματικά, με τους μαθηματικούς. Αλλά η μαθηματική εκείνη την εποχή δεν ήταν τίποτε άλλο από τους αστρολογίζοντες. Άρα λοιπόν τους μαθηματικούς τους ονόμαζαν έτσι επειδή ασχολούνταν με περίπλοκα πράγματα και ήταν οι αστρολόγοι της εποχής. Άρα λέει δεν θα ασχολείται κανείς με αυτή την ματαιότητα, η οποία δεν είναι τίποτε άλλο από την αστρολογία. Καταδικάζουν λοιπόν την αστρολογία και όχι την αστρονομία όπως θα έλεγε κανένας, διότι ήταν γενικώς παραδεκτών στα έργα τους, σπουδαία έργα έγραψαν οι μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας, ιδιαίτερα ο Μέγας Βασίλειος στις ομιλίες του ή στην Εξαήμερον, λέει πάρα πολλά και σπουδαία πράγματα μέσα τα οποία αφορούν τις θετικές επιστήμες. Επίσης βλέπουμε ότι η Εκκλησία εκείνη την περίοδο στρέφεται για τον υπολογισμό των Πασχαλίων στην Αλεξάνδρεια, η οποία Αλεξάνδρεια είναι η κοιτίδα του πολιτισμού, γιατί εκεί αναπτύσσεται πάρα πολύ η αστρονομία. Άρα λοιπόν αναθέτει στους λογίους της Αλεξανδρίας να υπολογίσουν τα Πασχάλια. Βλέπουμε δηλαδή ακόμα μετά την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, που είναι η απόφαση για να δημιουργηθεί ο εορτασμός του Πάσχα, που όπως ξέρετε οι πολλοί πρέπει να γίνεται την πρώτη Κυριακή μετά την Πανσέλινο της Εαρνής Σημερίας, για να υπολογίζονται όμως αυτά οι αστρονόμοι της Αλεξάνδρειας. Άρα η Εκκλησία δεν καταδίκαζε την αστρονομία, αλλά μόνο την αστρολογία. Αμέσως μετά τους πατέρες της Εκκλησίας που άφησαν πολύ μεγάλο έργο, μιλάω για τους 3 ιεράρχες στην αρχή, έχουμε το σπουδαίο έργο του Γρηγορίου του Νήσης. Ο Γρηγόριος ο Νήσης, αδελφός του Μεγάλου Βασιλείου, μέγας κοσμολόγος. Έγραψε έργα τα οποία άφησαν εποχή, και όχι μόνο αυτός. Έχουμε και τον Ενέσιο, τον επίσκοπο Ενέσης, σημερινή Χόμης, εκεί όπου γίνονται οι σφαγές στην Συρία, και πολλούς άλλους, για να μην λέω έναν επιλεκτικά, αλλά να πάω σε έναν μεγάλο αρχιεπίσκοπο της Θεσσαλονίκης,
ο οποίος είναι ο Λέων, ο φιλόσοφος ή μαθηματικός. Άρα λοιπόν έχουμε την κουλτούρα ακόμα και στον 6ο περίπου αιώνα που είναι ο Λέων ο μαθηματικός, ο Αρχιεπίσκοπος Θεσσαλονίκης, να έχουμε σπουδαία έργα πάνω στις θετικές επιστήμες και όχι μόνο αυτό, βλέπουμε ότι είναι ο εφευρέτης μια συσκευή που λέγεται ορονόμιο. Τέτοια σπουδαία συσκευή είναι σαν να λέμε δηλαδή ότι ανακάλυψε την ασύρματη τηλεφωνία για τώρα. Διότι ο οπτικός τηλέγραφος μπορούσε να ξέρει από τα μακρινά σύνορα της αυτοκρατορίας στην Κωνσταντινούπολη σχεδόν αμέσως πότε γίνεται μια αραβική επιδρομή. Πολύ σπουδαίο το έργο του και πολύ σπουδαίος αυτός ο μαθηματικός, ο αστρονόμος, ο φυσικός, τόσο σπουδαίο ήταν το έργο του που όταν έγινε πόλεμος συνεχώς, τότε είχαμε πολέμους μεταξύ των Βυζαντινών και των Περσών ή και των Αράβων, γιατί ήταν η μεγάλη δύναμη που αναπτύχθηκε τότε, ο Χαλίφης Αλ-Μαμούν, σπουδαία μορφή και για τους Άραβες, συνέλαβε κάποιους Βυζαντινούς. Και όπως είχε ενδιαφέρον για την αστρονομία και τα μαθηματικά, έκανε κάποιες ερωτήσεις. Ήταν τόσο καλά κατηρτισμένοι αυτοί οι στρατιώτες, είχαν όμως σαν δάσκαλο το Λέοντα τον φιλόσοφο ή μαθηματικό, που απαντούσαν και του έδιναν όλα τα προβλήματα. Σου λέει, αν έχουμε έτσι τα χαρακτηριστικά, αν έχουμε εδώ τους καρπούς, σκεφτείτε τι θα είναι το δέντρο. Είπε λοιπόν στον Θεόφιλο, ο οποίος τότε ήταν αυτοκράτορας στο Βυζάντιο, ότι αν μου στείλεις εδώ τον Λέοντα, τον φιλόσοφο ή μαθηματικό, να τον κάνω μαθηματικό και αστρονόμο της αυλής μου, θα σου δώσω το βάρος του σε χρυσά. Αυτά είναι καταγεγραμμένα. Άρα ήταν τόσο πολύ σπουδαίος. Φυσικά ο Θεόφιλος δεν του έδωσε τέτοιο διαμάντι που είχε στην επικράτειά του, αλλά τον έκανε αρχιεπίσκοπο Θεσσαλονίκης. Συνεχίζουμε μετά για να προχωρήσουμε λιγάκι με τον Μέγα Φώτιο. Ο Μέγας Φώτιος, ο Πάνη, ως Οικουμενικός Πατριάρχης, άφησε ένα έργο καταπληκτικό και δημιούργησε και ομάδα γύρω του για να προωθήσει αυτά τα θέματα. Άφησε τη Μυριόβουλο. Εξαιρετικό έργο, διότι έσωσε την ελληνική γραμματεία. Έσωσε όλη την ελληνική γραμματεία. Ξέρετε, δεν γνωρίζουμε, για όσους δεν το ξέρουν θα το πω, δεν γνωρίζουμε τα έργα των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων. Συνήθως αυτά τα οποία έχουμε στα χέρια μας είναι κάτι σπαράγματα, φραγμέντα. Ευτυχώς που υπήρχαν οι μοναχοί στα διάφορα μοναστήρια αντιγραφής και έσωσαν την ελληνική γραμματεία. Μέσα λοιπόν σε αυτούς τους αντιγραφείς θα βάλουμε ως κορυφαίο τον αυτοκράτορα Κωνσταντίνο τον Πορφυρογέννη. Διότι αυτός είχε αφήσει τη διοίκηση του κράτους στον πεθερόκητο Ρωμανό, τον Λεκαπινό, και εκείνος καθοδηγούσε, ξέρετε πώς γινόταν. Ήταν κάποιος μορφωμένος πολύ, όπως ο αυτοκράτορας, και έβαζε κάτω τους μοναχούς και τους υπαγόρευε τι έγραφαν, και αυτοί έγραφαν συνεχώς. Κάποιοι άλλοι λοιπόν έπαιρναν αυτά τα γραπτά, δεν είχαν τυπογραφία τότε, έτσι. Έπαιρναν αυτά τα γραπτά και κάποιοι άλλοι τα διόρθωσαν και τα μοίραζαν μετά στις βιβλιοθήκες και στα άλλα μοναστήρια και έτσι σώθηκε η ελληνική γραμματεία. Ευτυχώς. Ευτυχώς. Και έχουμε έργα λοιπόν, ο ίδιος ο Κωνσταντίνος ο Πορφυρογέννητος έγραψε έργα πάνω στη γεωγραφία. Προηγουμένως από αυτόν, αφού λέμε για γεωγραφία, έχουμε τον Κοσμά τον Δικοπλεύσκη, ένα μοναχό από την Αλεξάνδρεια, ο οποίος παρά το ότι δεν τήρησε τα όσα είχαν βρει οι Βυζαντινοί, οι αρχαίοι γεωγράφοι, με κορυφαίο τον Κλάβδιο Πτολεμαίο τον δεύτερο μετά Χριστόν αιώνα, εντούτοις, διέσωσε και αυτός ως αυτόκτης μάρτυρας, πηγαίνοντας Ινδικοπλεύσης, έτσι. Έπλεψε τον Ινδικό ωκεανό και όχι μόνο, κατέγραψε πάρα πολλές πληροφορίες, χρήσιμες σήμερα από εκείνη την εποχή μέχρι τώρα για την Κεϊλάνη, για την Ινδία, για την Ερυθρέα, για την Αιθιοπία και ούτω καθεξής. Πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα έργα με τον Κοσμά τον Ινδικοπλεύση στη γεωγραφία. Φυσικά δεν θα πρέπει να ξεχάσουμε ότι είχε αναπτυχθεί πάρα πολύ η μηχανική, για να πάμε σε έναν άλλο κλάδο των φυσικών επιστημών, και η αρχιτεκτονική. Όλοι ξέρετε τους μεγάλους
στυλοβάτες της αρχιτεκτονικής από τις Τράλεις, όπως ήταν ο Ανθέμιος ή ο Ισίδωρος ο Μιλήσιος, οι οποίοι έφτιαξαν το αριστούργημα που λέγεται Αγία Σοφία, και βέβαια ακολουθεί και ο Ισίδωρος ο Μιλήσιος ο νεότερος, ο οποίος είναι ανιψιός του πρώτου, και αν δεν το ξέρετε, είχε πέσει ο θόλος από ένα σεισμό όταν βρίσκονταν επάνω οι σαυριτεχνίτες για να τον φτιάξουν, ο θόλος της Αγίας Σοφίας, και τον έφτιαξε ακόμα καλύτερα από το θείο του. Άρα, έχουμε μεγάλη ανάπτυξη στην αρχιτεκτονική, έχουμε μεγάλη ανάπτυξη στη μηχανική. Αυτά προϋποθέτουν ότι έχεις πολύ καλούς μαθηματικούς για να προχωρήσεις έτσι, γιατί τα μαθηματικά είναι το εργαλείο για αυτή την έρευνα. Έχεις καλούς γεωγράφους, έχεις καλούς αστρονόμους, για να φτάσουμε σε μια πορεία μέχρι τον Μιχαήλ Ψελό, ο οποίος είναι ο πανεπιστήμονας της εποχής και γράφει έργα από λαογραφία μέχρι αστρονομία, από ημερολόγια μέχρι εναντίον των δυσιδαιμονιών. Και φτάνουμε πια στην ύστερη αρχαιότητα, στην ύστερη βυζαντινή περίοδο, όπου βλέπουμε τους μεγάλους αστρονόμους με κορυφαίο το Θεόδωρο Μετοχίτη. Ο Θεόδωρος Μετοχίτης, για όσους έχετε πάει στην Κωνσταντινούπολη και έχετε επισκεφτεί τη μονή της χώρας, γιατί αυτός την ανακαίνισε και αυτός έμενε εκεί, είναι εκείνος ο οποίος προσφέρει τη μικρογραφία της μονής στο παρεκκλήσι. Έχετε πάει, λοιπόν, στο παρεκκλήσι προσφέρει τη μονή στον Ιησού Χριστό. Ο Θεόδωρος Μετοχίτης, μέγας λογοθέτης, δηλαδή πρωθυπουργός της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, είναι εκείνος ο οποίος πήγε σε πρεσβεία από τον Αυτοκράτορα τον Ανδρώνικο Β να πάει στη Σερβία και να προσφέρει στον βασιλιά Μίλουκιν το χέρι της μικρής Σιμονίδας της Παλαιολογίνας. Γιατί? Διότι τότε άρχιζε, ενώ το Βυζάντιο άρχισε να φύγει, βρισκόμαστε στην ύστερη Βυζαντινή περίοδο, αναπτύσσονται ρεύματα εθνικισμού στις χώρες οι οποίες ήταν στο Βυζάντιο, αλλά όπως ήταν η Σερβία, όπως ήταν η Βουλγαρία και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν πρέπει να έχει ισχυρούς συμμάχους, και ένας από τους συμμάχους αυτούς, γιατί ήδη τα είχε καταλάβει τα εδάφια αυτά, θα ήταν ο βασιλιάς Μίλουκιν, και έτσι του προσφέρει την εξάχρονη κόρη του, τη Σιμονίδα, η οποία παρεπιπτόντως είναι πάρα πολύ αγαπητή στη Σερβία. Την αγαπούν πάρα πολύ τη Σιμονίδα, δηλαδή όποιος πήγε Σιμονίδα Παλαιολογίνα είναι μέσα, ας πούμε, στο DNA των Σέρβων. Τα ξέρουμε αυτά γιατί έχουμε επισκεφτεί πολλές φορές. Αμέσως μετά πήγε ο Νικηφόρος Γρηγοράς. Εμφανίστηκε. Τα είπα τόσο ωραία, απ' έξω. Χειρότερα θα πω. Δεν ξέρω, θα προσπαθήσουμε. Ωραία. Για να πάμε από την αρχή. Λοιπόν, εδώ βλέπετε την ευλογία του Οικουμενικού Πατριάρχη, η οποία πραγματικά, όπως τη διάβασε ο πατέρας Θεμιστοκλής, μας συγκίνησε. Μας συγκίνησε πάρα πολύ, διότι αυτή είναι μια πραγματική ευλογία για ένα έργο το οποίο το δουλεύαμε με το Μάνο πάνω από 6 χρόνια. Και εκείνο το οποίο είναι... Τα βλέπετε καλά? Δεν φαίνεται? Τέλος πάντων, λοιπόν, να συνεχίσω. Ας πάω σιγά σιγά για να σας δείχνω εδώ. Βλέπετε τις εικόνες τουλάχιστον. Είναι ο Κλάβδιος Πτολεμαίος, κάνουμε δηλαδή flashback τώρα πίσω πάμε. Βλέπετε τον μεγάλο αστρονόμο τον Κλάβδιο Πτολεμαίο, δεύτερος μετά Χριστόν αιώνα, ο οποίος έγραψε το έργο Αλμαγέστη, μεγάλη μαθηματική σύνταξη, η οποία ήταν πάρα πολύ χρήσιμη, διότι βοήθησε όλους τους αστρονόμους από εκείνη την εποχή μέχρι τουλάχιστον την εποχή του Κοπέρνικου, διότι ήταν ό,τι το καλύτερο είχαν μαζέψει οι αστρονόμοι μέχρι την εποχή του, από την βαθιά αρχαιότητα όταν άρχισαν οι πρώτες αστρονομικές καταγραφές μέχρι τον 2ο μετά Χριστόν αιώνα. Ευαγγέλιο της αστρονομίας. Ξεπεράστηκε μετά 1500 χρόνια. Ο Κοπέρνικος λοιπόν είναι ο αναβιωτής της ηλιοκεντρικής θεωρίας του Αριστάρχου του Σαμίου, αλλά βέβαια εκείνη την εποχή πρέπει να ξέρετε ότι μέχρι και τον Κοπέρνικο, μέχρι τον 16ο αιώνα, χρησιμοποιούσαν οι Βυζαντινοί αστρονόμοι το γεωκεντρικό σύστημα. Γεωκεντρικό σύστημα.
Εάν τώρα χρησιμοποιούμε ηλιοκεντρικό σύστημα, οι αστρονόμοι όλοι σε εκείνη τη περίοδου είχαν γεωκεντρικό σύστημα. Εδώ βλέπετε μια μικρογραφία του 9ου αιώνα, αλλά παρουσιάζει τον Μέγα Κωνσταντίνο να προεδρεύει της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου στην Νίκαια της Βυθινίας. Γιατί το έβαλα αυτό? Διότι τότε αποφασίστηκε ότι πρέπει να έχουμε τους αστρονόμους σε συνεργασία με την Εκκλησία για να υπολογίζονται τα πασχάλια, τα σεληνοδρόμια, ο χρυσούς αριθμός του έτους. Εδώ βλέπουμε ένα πολύ ωραίο βυζαντινό ρολόι ημερολόγιο και το δείχνω αυτό. Το είχαμε δει με το Μάνο στο Λονδίνο. Γιατί? Διότι είναι το μετέπειτα όργανο από αυτό που σας έδειξε πριν περίπου ένα μήνα ο ξενοφώνος σας, που όσοι είχατε παρακολουθήσει εδώ μίλησε για τον μηχανισμό των αντικειθήρων. Και αυτός είναι ένας πολύ ωραίος μηχανισμός, είναι βυζαντινό ρολόι ημερολόγιο, δείχνει εδώ τις ημέρες της εβδομάδας και δείχνει και διάφορους τόπους όπου παρουσιάζει και το γεωγραφικό τους πλάτος. Άρα λοιπόν και τεχνολογία είχαμε στο Βυζάντιο, αφού έχουν κατασκευάσει βυζαντινά ρολόγια ημερολόγια. Ο Μέγας Βασίλειος καλεί την αστρολογία πολυάσχολον ματαιότητα και έγραψε πολύ σπουδαία έργα πάνω στις θετικές επιστήμες. Γιατί μην ξεχνάμε, αγαπητοί πατέρες, φίλες και φίλοι, ότι τόσο ο Μέγας Βασίλειος όσο και ο φίλος ο Γρηγόριος ο Θεολόγος, αλλά και ο Ιουλιανός ο Παραβάτης είχαν σπουδάσει μαζί στην περίφημη σχολή των Αθηνών. Άρα λοιπόν είχαν την κλασική παιδεία, αυτή η οποία, όπως είπε ο φίλος ο Κώστας ο Ιντοβόλης, ότι είχε μέσα την τριτη, τα 3 μαθήματα τα βασικά και την τετρακτή, όπου μέσα ήταν υποχρεωτικά η αστρονομία. Από εδώ και πέρα βλέπουμε ότι οι Βυζαντινοί αστρονόμοι έχουν μέσα στα έργα τους αναφορές για καταιγίδες, για βροντές, για αστραπές, για σεισμούς και για άλλα φυσικά φαινόμενα, και αυτά τα βρίσκουμε στο έργο των 3 ιεραρχών, οι οποίοι άφησαν καταπληκτικά έργα πάνω στις φυσικές επιστήμες. Και δεν θα ξεχάσουμε να πούμε ότι για τον ιερό Ιωάννη το Χρυσόστομο ήταν λιμένο, το λέω 3 φορές, το θέμα με το άστρο της Βιθλεέμ. Αυτή είναι μια δυτική ανακάλυψη. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, σαν μεγάλος ιεράρχης και σαν μεγάλος πάνω στις θετικές φυσικές επιστήμες, έλυσε το πρόβλημα μια και καλή. Δεν χρειάζεται εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί να τρέχουμε πουθενά αλλού για ένα δίθεν φαινόμενο, το οποίο ουσιαστικά είναι λυμένο από τον μεγάλο πατέρα της Εκκλησίας. Βέβαια έχουμε, όπως σας είπα, τις φιλοσοφικές σχολές της Αλεξάνδρειας. Στις φιλοσοφικές σχολές της Αλεξάνδρειας, μετά τον Βλάβδιο, τον Πτολεμαίο, έχουμε και τον Κοσμά τον Ινδικοπλεύση όσον αφορά την γεωγραφία, που έγραψε ένα έργο με τίτλο, όπως σας είπα, Χριστιανική τοπογραφία ή κοσμογραφία. Στην αρχιτεκτονική και στην μηχανική έχουμε τον Ανθένιο από τα Στράλης, έχουμε τον Ισίδωρο τον Μιλήσιο και φυσικά τον ανιψιό του τον Ισίδωρο τον Μιλήσιο τον νεότερο. Αλλά εμφανίζεται μία μορφή που δίδαξε στην Κωνσταντινούπολη, γιατί εδώ μιλάμε για τη σχολή της Κωνσταντινούπολης, που λέγεται Ιωάννης ο Φιλόπονος. Κρατήστε αυτή την ονομασία, διότι είναι ξεχασμένος. Ήταν βέβαια μονοφυσίτης, και ανήκε και μάλιστα σε αίρεση μονοφυσιτών, που ήταν οι Φιλόπονοι μονοφυσίτες, γι' αυτό Ιωάννης ο Φιλόπονος. Αυτός τον 6ο αιώνα δίδαξε στην Κωνσταντινούπολη πρωτοπόρες θέσεις για τη φυσική, συγκρούστηκε με τις θέσεις του Αριστοτέλη και είναι εκείνος του οποίου τα γραπτά μελέτησαν οι δυτικοί Νικόλ Ντορέμ, Ζαμπουριντάν, Νικόλαος Κουζάνος και μετέπειτα ο Κοπέρνικος και ο Γαλιλαίος, διότι έγραψαν θέσεις πάνω στην αδράνεια, που λένε τις είπε για πρώτη φορά ο Γαλιλαίος. Όχι, τις είπε για πρώτη φορά ο Ιωάννης ο Φιλόπονος και είναι καταγεγραμμένα αυτά στα έργα.
Οι πατέρες λοιπόν της Εκκλησίας, βλέπετε εδώ αυτούς που τιμάμε αυτή την περίοδο, τους τρεις ιεράρχες με τη σειρά, ο Γρηγόριος ο Θεολόγος, ο Μέγας Βασίλειος και ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, μεγάλοι πατέρες με τα έργα τους, και ακολουθούν πολύ σπουδαίοι ιεράρχες με σχέσεις στις θετικές επιστήμες, λέω πάντα, ο Επιφάνιος ο Κύπριος, ο Αστέριος ο Αμασιεύς, ο Κύριλλος ο πρώτος της Αλεξανδρίας, ο Κεσάριος, ο Νεμέσιος όπως σας είπα, που ήταν επίσκοπος της Έμεσας, της Συρίας και Χόμς δηλαδή, και ο Διονύσιος ο Μικρός, ο οποίος άτμασε σε μοναστήρι της Ρώμης και είναι εκείνος, για όποιους δεν το ξέρετε, ο οποίος έβαλε την προ-Χριστού και μετά Χριστόν χρονολογία. Το ξέρετε αυτό, για τον Διονύσιο τον Μικρό. Και είναι εκείνος, αφού δεν υπήρχε μηδέν εκείνη την εποχή, που δημιούργησε κάποιο πρόβλημα ως προς την αρχή και το τέλος των δεκαετιών. Δεν μας πειράζει. Δεν πειράζει. Είναι αυτός όμως, ο οποίος μετά από διαταγή του Ιουστινιανού, γύρω στο 527-530 μετά Χριστόν, ο οποίος δημιούργησε το χρονολογικό σύστημα προ-Χριστού και μετά Χριστόν χρονολογία. Όλοι τους λοιπόν αυτοί παρουσίασαν πρωτοπόρο έργο στις θετικές επιστήμες, καταπολέμησαν την αστρολατρεία και την αστρομαντία. Και βλέπουμε μετά στη συνέχεια τη μεγάλη μορφή του Γρηγορίου Νήσης, μεγάλη μορφή, που είναι μέγας κοσμολόγος και αναφέρει η αρχή του σύμπαντος, λέει, είναι σπερματική δύναμη, καταβληθήσα από το Θεό προς την παντός γένεση. Αυτό οπωσδήποτε θα σας το είπε ο πατέρας ο Γεώργιος ο Μεταλλινός, διότι του αρέσει πάρα πολύ, δείχνει, έκανε ομιλία, δεν έκανε ομιλία. Οπωσδήποτε θα το είπε, διότι δείχνει ότι αυτή η σπερματική δύναμη που αναφέρει ο Γρηγόριος ο Νήσης μπορεί να θεωρηθεί η υπερσυμπυκνωμένη μάζα της θεωρίας της Μεγάλης Έκρηξης. Στη Μεσοβυζαντινή περίοδο έχουμε τον Ιωάννη τον Δαμασκηνό, Χρυσορόα, γιατί έρεε σαν χρυσός ο λόγος του και τον έχει μελετήσει εντελεχώς ο αγαπητός μας καθηγητής, ο αείμνηστος Δημήτριος Κοτσάκης, που λέει ότι ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός, έχουμε φτάσει στο πρώτο ήμιση του 8ου αιώνα, ασχολείται και με την αστρονομία και γενικότερον με την φύση, πολεμεί δε την αστρολογία και την μαντική τέχνη με τα μεγάλη σφοδρότητος. Αυτά όλα βέβαια έχουν, για ό,τι σας λέω, υπάρχουν τα κείμενα έτσι, τα οποία συνήθως βρίσκονται στην Πατρολογία Γκρέκα, η οποία είναι όλοι οι τόμοι όπου έχει αποφυσαυριστεί όλη η γνώση των πατέρων. Κοιτάξτε τι λέει, καταπολεμά την αστρολογία και γράφει για τα φυσικά φαινόμενα όπως τον κεραυνό πολύ χαρακτηριστικούς ορισμούς. Κεραυνός εστιν ελικοειδές πνεύμα, κίνηση ποιούν διάπειρων και άνωθεν κάτω διαπυρός φλογόδους φερόμενων και εμπειρίζων κύκλων. Εδώ έχουμε τον Λέοντα τον φιλόσοφο ή μαθηματικό που σας είπα ότι ανακάλυψε το ορονόμιο, το οποίο ήταν μια οπτική στρατιωτική τηλεγραφία, ένας οπτικός τηλέγραφος. Ειδοποιούσε με διάφορα σήματα από το πρώτο φρούριο, το Λούλον, το οποίο βρισκόταν κοντά στα τελευταία σύνορα της αυτοκρατορίας προς τη Συρία, μέχρι την Κωνσταντινούπολη, στην πύλη του Βουκολέοντος, έφτανε το σήμα εκεί και ήξεραν εντός μιας ημέρας αν υπάρχει αραβική επιδρομή. Εδώ σας είπα την αντιπροσωπεία που πήγε στον Αλ-Μαμούν για να μιλήσουν όσον αφορά από τον Θεόφιλο τον Αυτοκράτορα για την ανταλλαγή χρυσού και του Λέοντος του Φιλοσόφου, η οποία δεν πραγματοποιήθηκε. Έχουμε τον Φώτιο τον Πατριάρχη, ο οποίος είναι πολυμαθέστατος, πολυγραφότατος και μας δίνει τη μυριόβιβλο, ό,τι καλύτερο μπορούσε να προσφέρει εκείνη την εποχή. Στη γεωγραφία διακρίνεται πάλι ένας άλλος αρχιεπίσκοπος της Θεσσαλονίκης, ο οποίος είναι ο Ευστάθιος ο Κατάπλωρος και γράφει παρεκβολέ εις Διονύσιον τον Περιηγητή, ο οποίος είχε γράψει μια περιήγηση γύρω από το Βυζάντιο, και υπάρχει και ένας μοναχός, Ιωάννης Φωκάς, ο οποίος γράφει το περίφημο οδηπορικό του. Εδώ βλέπετε πόσο είχε αναπτυχθεί η φιλοσοφία εκείνη την εποχή, γιατί βλέπουμε τους μαθητές να διαβάζουν. Αυτό είναι μια μικρογραφία από την χρονογραφία του Ιωάννη του Στυλίτζη
και να ρωτούν τους δασκάλους, φιλόσοφοι, λέει εκεί, μαθητέ λέει εδώ, φιλόσοφοι, οι οποίοι τους απαντούν στις απορίες. Συνεχίζουμε με τον Μιχαήλ Ξελό, μεγάλη μορφή, πανεπιστήμονας της εποχής, αφού ασχολείται, κοιτάξτε, με φιλοσοφικά, μαθηματικά, γεωγραφικά, ιατρικά, θεολογικά, αλλά και λαογραφικά έργα. Πανεπιστήμονας πραγματικά της εποχής του. Ακολουθούν, αν δεν τους έχετε ακούσει, είναι σπουδαίοι όμως, ο Σιμεών Σιτ, η Σιθής, ο Ελευθέριος ο Ζεβελινός και ο πολυγραφότατος Ευστράτιος ο Νικαίας. Μεγάλες μορφές της εποχής, ειδικότερα ασχολούνται με τις φυσικές επιστήμες, τη μετεωρολογία και την αστρονομία. Όλοι βέβαια αυτοί, αν μη τι άλλο, γιατί μπορεί να πει κανείς, έκαναν πρωτότυπο έργο, έκαναν όμως τόσους καλούς και ποικίλους σχολιασμούς στα έργα των σοφών που βοήθησαν τα μέγιστα τη φιλοσοφία και τις θετικές επιστήμες, γιατί τα έργα τους διαβάστηκαν στη Δύση από τον Αλβέρτο τον Μεγάλο, από τον Ακινάτη και άλλους. Ο Ευστράτιος ο Νικαίας, ο Μιχαήλ ο Εφέσιος και άλλοι διακρίθηκαν στη φυσική ιστορία αλλά και στη ζωολογία. Από ό,τι βλέπουμε τα έργα του και και βλέπουμε ότι αποτελούν μια ορθολογιστική κίνηση των θεολόγων εκείνης της εποχής να εξηγήσουν πάρα πολλά πράγματα με τις φυσικές επιστήμες. Και βέβαια έχουμε τον Κωνσταντίνο τον Μανασί, τον βλέπετε εδώ, είναι Μητροπολίτης Ναυπάκτου, ο οποίος στην εποχή του, γύρω στα μέσα και μετά του 12ου αιώνα, ξαναασχολείται με το ορονόμιο που είχε περιγράψει ο Λέων ο φιλόσοφος ή μαθηματικός και ολοκληρώνουμε τα μαθηματικά με τον πρόδρομο των μοναχών. Ο πρόδρομος ο μοναχός έχει σχολεί στον Σκάμανδρο στην Τροάδα και μαθητής του είναι ο περίφημος Νικηφόρος Βλεμίδης. Αυτός μας άφησε ένα πραγματικά αριστούργημα στη φυσική που λέγεται Επιτομή Φυσικής. Εδώ σας έχω μια σελίδα που λέει περί εθέρους και αστέρων. Είναι απόσπασμα από το 5ο κεφάλαιο του έργου του που ασχολείται με τους πλανήτες. Έχουμε τον Γεώργιο τον Παχημέρη, τον Γεώργιο τον Ακροπολίτη, τον Γεώργιο τον Κύπριο, ο οποίος έγινε μετά Οικουμενικός Πατριάρχης ως Γρηγόριος ο Β, αλλά το σπουδαίο έργο είναι το έργο του Γεώργιου του Παχημέρη που γράφει Σύνταγμα των 4 μαθημάτων, τετρακτής, αριθμητική, μουσική, γεωμετρία και αστρονομία. Είναι μια τετράβιβλος των φυσικών, μαθηματικών, μουσικής, γεωμετρίας, αριθμητικής. Έχουμε τον περίφημο Μάξιμο Πλανούδη, ο οποίος λεγόταν πρώτα Μανουήλ Πλανούδης, αλλά όταν έγινε μοναχός το άλλαξε σε Μάξιμο και ασχολείται με έργα φιλολογικά, μαθηματικά και αστρονομικά. Δίδασκε στη σχολή της Μονής της Χώρας, όπου είδαμε ότι άκμασε εκεί ο Θεόδωρος ο Μετοχίτης. Να η μικρογραφία που βρίσκεται στη Μονή της Χώρας, εδώ ο Θεόδωρος Μετοχίτης προσφέρει την μικρογραφία της Μονής της Χώρας. Ένα αριστούργημα είναι η Μονή της Χώρας. Για όποιον δεν έχει πάει, αξίζει να πάει στην Κωνσταντινούπολη μόνο γι' αυτό. Είναι ένα ζωντανό μνημείο ψυχιδωτών, έτσι δεν είναι? Ένα ζωντανό μνημείο ψυχιδωτών, δηλαδή είναι καταπληκτικό το τι περιέχει αυτή η Μονή. Και βέβαια, μαθητής του είναι ο περίφημος Νικηφόρος Γρηγοράς, ο μεγαλύτερος αστρονόμος όλου του Βυζαντίου, μαθητής δε αυτού είναι ο Ισαάκ Αργυρός και ακολουθεί ο Θεόδωρος ο Μελιτινιώτης, που είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος αστρονόμος του Βυζαντίου μετά τον Γρηγορά και το έργο του είναι η Τρίπυβλος η Αστρονομική. Συνεχίζει η επιστημονική δραστηριότητα στην Τραπεζούντα. Ξέρετε, ο απόϊχος της σχολής των θετικών επιστημών της Τραπεζούντας συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Έχουμε τον Χιονιάδη, τον Χρυσοκόκη, τον Κωνσταντίνο τον Λουκίτη, τον Ανδρέα τον Λιβαδινό, τον Μοναχό τον Μανουήλ, που κάνουν μάθημα είτε στον Άγιο Ευγένιο, είτε όταν πυρπολήθηκε αυτός ο ναός στην Αγία Σοφία της Τραπεζούντας, που το καμπαναριό της χρησιμοποιούταν και σαν αστεροσκοπείο. Ο επίλογος πια είναι ότι όσο φύγει η αυτοκρατορία, έχουμε μια μεγάλη αύξηση της αστρονομίας και των θετικών επιστημών, παράλογα, αλλά έτσι έγινε, και έχουμε τον περίφημο Γεώργιο Γεμιστό Ικλίστονα που μας άφησε ένα σέλινο ηλιακό ημερολόγιο, το οποίο ήταν τόσο ακριβές που δεν θα χρειαζόταν να γίνει καν ημερολογιακή μεταρρύθμιση, την οποία
ο περίφημος Νικηφόρος Γρηγοράς την είχε προτείνει στον αυτοκράτορα του Βυζαντίου εκείνη την εποχή, αλλά δεν τη δέχτηκε ο αυτοκράτορας, γιατί λέει, όπως λέει στη ρωμαϊκή ιστορία που είχε γράψει, σε συγγυσμένο να φύγει το πράγμα και όλος ανεπιχείρητον, για να μην δημιουργηθεί διχασμός στην Εκκλησία, και μάλλον πάρα πολύ καλά έκανε ο αυτοκράτορας. Ο αείμνηστος, ο καθηγητής μας, ο Δημήτριος Κοτσάκης, λέει, εάν είχε γίνει τότε η αλλαγή του ημερολογίου από τον Γρηγορά, πάλι Γρηγοριανό θα λεγόταν το ημερολόγιο το νέο. Ναι, έξυπνο, και γι' αυτό το αναφέρω. Εδώ βλέπετε πια την πτώση της Κωνσταντινούπολης. Ο Γενάδιος, ο Σχολάριος, είναι ο πρώτος μετά την άλλος οικουμενικός πατριάρχης. Αυτοί οι περισσότεροι θα έχετε πάει στην Κωνσταντινούπολη, στον Άγιο Γεώργιο ή στο Μέγαρο το Πατριαρχικό. Θα δείτε ότι κοσμεί το Μέγαρο αυτή εδώ η εικόνα, όπου ο Μωάμεθο, ο δεύτερος ο πορτιτής, προσφέρει τα εχέγγυα για να κρατήσει η Εκκλησία το σκλαβωμένο γένος υπό την προστασία της και να γίνει η διδασκαλία, και του δίνει τα προνόμια που πραγματικά έσωσαν τον ελληνισμό. Και βλέπουμε από την εποχή εκείνη μέχρι την Επανάσταση του 1821 η Εκκλησία σε όλους τους υπόλοιπους αιώνες, από το 1453 με την πτώση μέχρι την αναγέννηση του έθνους, στάθηκε στο ύψος της, καλύπτοντας τόσο τις θρησκευτικές όσο και τις εκπαιδευτικές ανάγκες του υπόδουλου έθνους. Η πολυπόθητη ελευθεριά και ο διαφωτισμός στην Ελλάδα, θα τα ακούσετε από τον Μητροπολίτη μας, τον Βύρονο Σιμητού και Σαριανή στον Δανή, ήρθε από την Εκκλησία πάλι ο διαφωτισμός, αφού όλοι οι διαφωτιστές, ή τουλάχιστον οι περισσότεροι, για να μην λέμε έτσι, ξεφύγησαν από τους υπόλοιπους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.